Παιδάκια, σήμερα τώρα βρισκόμαστε στον κήπο του σχολείου. Σήμερα θα σας δείξω πώς γίνονται οι πατάτες και πώς βγαίνουν οι πατάτες. Αλλά πριν θα ήθελα την κυρία Δήμητρα να την παρακαλέσω να μας δείξει και λίγο να δούμε εδώ τα μεγάλα αυτά τα φυτά που πάνε να γίνουν. Αυτό εδώ είναι το μπρόκολο που σχεδόν είναι έτοιμο. Μπράβο! Εδώ είναι το κουνουπίδι που μεγαλώνει σιγά σιγά και γίνεται πολύ ωραίο. Το λάχανο, τα μαρούλια εκεί πιο πέρα τα βγάλαμε τα περισσότερα, αλλά σήμερα ο σκοπός μας είναι η πατάτα. Αν θα δείτε εκεί που γράφω πατάτα στο πινακάκι, κοιτάξτε πως είναι η πατάτα. Είναι ένα φυτό. Είναι ένα φυτό, μια πόα, σαν μικρός θάμνος είναι, αλλά λέγεται πόα. Ακούστε λίγο. Λοιπόν, τώρα όμως έτσι είναι το φυτό αυτό. Αν γυρίσει η κυρία Δήμητρα προς τα δω, άρχισαν να χαλάνε εδώ, που σημαίνει ότι άμα σκάψω μέσα τώρα, είμαι έτοιμος να βγάλω την πατάτα. Εδώ να και ένα άλλο, το οποίο είναι πατάτα και έφυγε. Εγώ θα τα ανοίξω τώρα. Να δω, έχει μέσα εδώ στην πατατιά που ήταν παλιά πατάτες, για να δούμε, για να δούμε. Σηκώνεται όλο αυτό. Όπα, τι βρήκα. Πατάτα. Και άλλη πατάτα. Πού είναι, κορίτσι μου? Κάπου έχει πατάτες. Κάτσε να βρούμε μερικές. Πατάτα φύτρωσε αυτή, αλλά δεν φύτρωσε ξανά, αργήσαμε να την... Να, πατάτα! Wow, πατάτες! 3 πατάτες! Πατάτα! Μην πατάτε Πατάτα! Για να δούμε και την άλλη πατατιά εδώ δίπλα μας. Μην πατάτε τα καρότα. Ελάτε λίγο πιο πίσω, μην πατάτε τα καρότα. Πατάτα! Μάτα! Το πατάτα που είναι! Είστε πιο μεγάλα, μπορείτε να κάνετε εδώ μία σειρούλα για να δείτε τις πατάτες. Πατάτα! 6! Τις πατάτες. Είναι και πιο μικρή! Πάρα πολύ! Γιατί 8! Τώρα θα τη σηκώσω, αυτή είναι μικρή. 8! Από κάτω από το... Είναι πολύ Τέσσερις πατάτες ήταν. Πατάτα! Πατάτα! Μικρούλα! Εδώ πέρα είναι. Μία πατάτα εκεί. Μία πατάτα. Εδώ φαντάζομαι ότι θα έχει πολλές πατάτες, λέω εγώ. Αλλά δεν θέλει το φόβο. Εγώ το λέω. Πατάτα. Ορίστε και η άλλη πατατούλα. 5 πατάτες. Πώς βγαίνει μέσα από το χώμα. 5. Να, βλέπετε. Είναι μεγάλη. Αυτή είναι η μεγαλύτερη. 6 πατάτες. Βρήκαμε και μία. Α, 7. να, κανονικές. Μαρία, δώσε λίγο. Κοντινό. Τι πατάτα. Κυρία, έρθει και εδώ. Τι θα τη βγάλω εγώ. Κύριε, τι είναι αυτό? Πατάτα.